Έχουμε. Η ψυχούλα μου είναι απάνω. Κάπου χαροπαλεύει. Τι έγινε, αγόρι μου? Έγινε. Πού είσαι, παιδάρα μου? Εντάξει. Φίλε, δεν έχω να κάνω καψιλώσεις, έδωσα τα δεινά. Εγώ έδωσα το καλύτερο μου αυτό. Πού είναι ο Στράτος? Ο Στράτος θέλω να μου. Ο Στράτος είναι κάπου πίσω, θα πίνει από τον Νίκο τώρα. Παναγιώτη. Φίλε, πώς τα πήγες? Πώς το κάνεις? Νάτος, ο Στράτος. Μπράβο ρε Θηρίο. Μπράβο ρε Θηρίο. Πάμε για την απονομή, πάμε για την απονομή. Το πήρε. Πώς νιώθεις? 1,8 κάτι. Παγκόσμιο ρεκόρ.